θέλω, αγάπη μου. Άμα θες να έχεσαι για να μας φέρεις τους καφέδες όσο εμείς οι κανονικοί καλλιτέχνες γράφουμε κομμάτια, μπορώ να σου φτιάξω ένα δεύτερο συμβόλαιο, χωρίς αυτή τη φορά να έχει τη ρήτρα μπορεί να σπάσει οποιαδήποτε στιγμή. Δεν με χαλάει. Εγώ προσφέρω δουλειά σε αυτούς τους ανθρώπους που αγαπάω. Ο δράκος ξύπνησε, η ψωλή μου αφύπνισε. Είπε 3 μάθες 3 ώρες, μόνο μου που μένουν 3 ώρες. Yo, 3 και 3 έτσι. Μίτσο, έτσι σου αρέσει. Γκόμενα μου έχει ερεξία, η δικιά σου ανορεξία. Yo, ο Λουκ έλεγε όχι, ο Νάσος φώναζε sorry. Σε όλους records on top, αυτό το κομμάτι παίζει on top. Κάναμε το comeback, θα είναι μεγαλύτερο από το Bing Bang. Η ώρα πήγαινε να με παρατήσει. Το υστερά αγάπης όμως ακόμα δεν είχε αρχίσει. Το λέτε μου έρχεται η έμπνευση. Την κομμόνα σου αμάμε με συνένεση. Αυτό μάλλον είναι drill, μπορεί να είναι και trap. Το μόνο σίγουρο είναι πως θα είναι καλύτερο από όλο το κομμάτι του μάμου. Κάνω my tie και σκάω σαν Jedi. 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 Πάμε λίγο Ποσειδώνας. Ένας είναι αυτός, ο βλάκας της τραπ. Ονόματα δεν λέμε, όλοι ξέρουμε για ποιον λέμε. Μαμπρούσι on top, καλύτερα μαμπρούσι stop. Τώρα για όλο παιδιά, Μίτσο, βάλε τον κόλλο στα ναρκωτικά. Άρεξε την πισίνα σου, φυλάκα. Εμείς μόνο βγάλουμε φράγκα. Φρομευτήριο βγαίνετε και 5 μήνες. Πάρε αρχίστε τις πίπες. Δεν έχετε να βάσει μισό κομμάτι. Πώς το μπότσι να κάνω το κανάλι. Λες με μια μυρωδιά. Έχεις δίκιο, έχεις, γι' αυτό βρωμά. Κάντε άλλη μια άλλη εταιρεία, ονομάστε την αποτυχία. Σαρδάμ Gang. Yo yo, 2023. Μη 20. Zero Records back, μουνιά.